προσφέροντας ιατρική, ιατροφαρμακευτικά, ήδη για το σχολείο, ήδη για το λιμεναρχείο, οτιδήποτε μας ζητήσει και έχει ανάγκη το νησί. Από το 1999 ο ΟΦΣΕ έχει ξεκινήσει τις αποστολές, αυτή είναι η 25η αποστολή και συνεχίζουμε. Χαιρόμαστε που ήρθαμε στη Σκύρο και προσφέραμε αυτά που μας ζήτησαν και ευχαριστούμε τον Δήμαρχο, τον Κυριάκο τον Αντωνόπουλο, που έδωσε το πράσινο φως να διεξαχθεί αυτή η αποστολή. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όμως και ομίλους από τη Σύρο, από τη Χίο και από τη Χαλκίδα που ακολουθήσανε και ήρθαν στην αποστολή του ΟΦΣΕ. Πόσα σκάφη συγκεντρώθηκαν σήμερα στη Σκύρο? Σήμερα ήταν 52 σκάφη, 52 φυσωτά σκάφη που ήρθαν από το Λαύριο, Ανάβησο, από Χαλκίδα, Σύρο και Χίο. Και αν γνωρίζετε να μας πείτε έναν αριθμό για τα πράγματα που συγκεντρώθηκαν για το νησί. Έχουμε φέρει πάρα πολλά πράγματα. Πραγματικά οι λίστες ήταν πολύ μεγάλες. Θα τα δούμε και τώρα που θα γίνει η παράδοση και είμαστε χαρούμενοι που καταφέραμε και τα μαζέψαμε. Θα ήθελα όμως να ευχαριστήσω τη Motor Oil για τη χορηγία που μας έκανε, τον Άσιο, την ΕΒΑΛ και όλους τους άλλους χορηγούς που δεν θυμάμαι, αλλά θα τους αναφέρουμε έναν ονομαστικά. Όνομα και ιδιότητα. Είμαι ο Αχιλλέας ο Χατζής, είμαι ο Γενικός Γραμματέας του Ομίλου Φυσικωτών Σκαφών Ελλάδος και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για τη συμμετοχή των μελών μας, τη συμμετοχή των γυναικών, της καπετάνισσες από τα μέλη μας, γιατί χωρίς τις κυρίες μας θα είναι πολύ δύσκολο να κάνουμε αυτό που κάνουμε. Βέβαια ο ΟΦΣΕ δίνει ζωή στους βράχους του Αιγαίου και αυτό δεν είναι απλά ένας τίτλος, είναι όντως πραγματικότητα. Δίνουμε ζωή για 3 μέρες σε όποιο μικρό νησί πάμε με την παρουσία μας και με την υποστήριξη στην τοπική οικονομία. Βέβαια το μεγαλύτερο και περισσότερο αγαθό είναι ότι ανταποκρινόμαστε στις απαιτήσεις των νησιών σε ιατροφαρμακευτική κάλυψη και σίγουρα για τα μικρούς μας φίλους των σχολείων. Τα μέλη λοιπόν του ΟΦΣΕ είναι πάντα πρόθυμοι να βοηθήσουν σε αυτή την κατεύθυνση, εκτός από που συμμετέχουν στο ταξίδι γίνονται και οι ίδιοι χορηγοί. Βέβαια η μεγάλη μας χορηγή είναι κάποιες άλλες εταιρείες που θα τα πούμε σε λίγο. Ευχαριστώ πολύ. Τέλεια. Ωραία. Ευχαριστώ. Υπάλληλος γραφείου. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που έχουμε έρθει στη Σκύρο. Είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό που οργανώνει η ΟΦΣΕ. Είναι πολύ σημαντικό, το κάνουμε κάθε χρόνο.
και γίνεται μεγάλη βοήθεια για τα νησιά αυτό. Αυτά. Και βλέπω ότι πίσω σου έχεις και τα παιδιά σου. Βεβαίως, εννοείται πάντα. Καπεταναίοι όλοι μαζί. Δεν φοβόμαστε, ταξιδεύουμε και όλα καλά. Μπράβο. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Τα παιδιά θέλουν να πούνε μια κουβέντα. Είναι χαρούμενα και τα παιδιά, είδαμε και τα παιχνίδια και τις δωρεές που κάνουν. Το θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό, πολύ όμορφο έργο. Μπράβο και καλή συνέχεια στην ομάδα μας. Έτσι. Μπράβο, θα μας πεις και εσύ. Για να σε πιάσουμε ωραίο πλάνο. Έλα. Θέλω να συνεχίσω όσα κάνω μαζί με όλη την οικογένεια. Μπράβο. Πόσα ταξίδια έχεις κάνει? Πάρα πολλά. Ναι. Ναι. Μπράβο. Σ' αρέσει Σκύρος? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι και είναι και πολύ φιλόξενο νησί, πολύ φιλόξενοι άνθρωποι και είμαστε πολύ χαρούμενοι που είμαστε εδώ. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα όνομα. Έτσι. Ελένη. Σ' άρεσε πολύ τούλα. Λοιπόν, είδα ότι συμμετείχατε σήμερα σε αυτή την όμορφη εκδήλωση που έκανε ο Όξερ. Για πείτε μας τι κάνετε εσύ. Ήρθαμε γι' αυτό στο νησί, ζούμε στην Αθήνα. Μας αρέσει πολύ, μακάρι να γινόταν κάθε χρόνο αυτό. Και στη Μικρόλα πολύ. Και είχατε την ευκαιρία να μπείτε και μέσα στο φυσικό να κάνετε την κόρτα, Ήμουν και πριν 10 χρόνια που είχε ξανάρθει. Εργαζόμουν εδώ και θέλαμε πολύ να το ζήσουμε αυτό από κοντά. Πολύ ωραία εμπειρία. Εσύ για πες μας, πώς σ' άρεσε? Πάρα πολύ. Ναι. Θα ξανανέβαινες πάνω στο νησιωτό? Ναι. Θα ξανά βλέπα. Έχεις ταξιδέψει ξανά? Πολλές Πολλές φορές. Έχω ταΐσει ακόμα και ψάρια. Τι ωραία. Μπράβο. Για πες μας, πώς σου φάνηκε σαν εμπειρία? Ορίστε. Πώς σου φάνηκε σαν εμπειρία, ήταν ωραία? Πάρα πολύ. Τέλεια. Ωραία. Ευχαριστώ.